πατέρας μου ήταν οικοδόμος. Οικοδόμος. Α, Αλλά τότε οι δουλειές δεν είναι όπως τώρα. είναι λίγες, ναι. Ήταν πολλοί οικοδόμοι, λίγες δουλειές και ήταν φτώχεια. Μπορούσε να ζήσει μόνο χτίζοντας ή θα είχε και χωράφια, ζώα, τι Είχε είχε? χωράφια, λίγα χωράφια. Ήταν δύσκολη ζωή, ήταν πολύ δύσκολη ζωή. Και για πούμε λίγο για τους οικοδόμους. Εδώ οι χτίστες χτίζανε εδώ στο χωριό ή πηγαίνανε και σε άλλα χωριά? Μπαμπάς δούλευαν εδώ μέσα στο χωριό. Και είχε... Τι χτίζανε τότε? Σπίτια, Με τι τα χτίζανε? με πέτρα. Με πέτρα. Ε. Η πέτρα από πού τη βρίσκανε? Τι βγάλαν στα νταμάρια τα λέγανε. Πάγαν στο βουνό, βρίσκανε ένα νταμάρ που ήταν. Σε βουνό που εδώ κοντά? Εδώ, ψηλά, όπου να ήταν. Και οι άλλοι βγάζαν τις πέτρες, άλλοι χτίζαν. Αυτοί κουβαλούσαν. Ποια πέτρα ήταν αυτή, μια μαύρη που έχουμε δει? Όχι, κοκκινόπετρα. Α, η κοκκινόπετρα. Ναι, κοκκινόπετρα αυτή. Και χτίζανε πιανών τα σπίτια, των άλλων τα σπίτια? Βέβαια τον άλλο. Όλα τα σπίτια αυτά που βλέπεις ότι είναι χτισμένα με πέτρες, όλα αυτήν τα φτιάξαν. Αυτή την τέχνη που τη μάθανε? Πήγαν στην Πέργαμο. Από εκεί? Ναι. Εκεί πήγαιναν και μαθαίναν την τέχνη. Πήγαιναν εκεί παιδιά, δουλεύαν 4-5 χρόνια οι τσεράκια που λέγαν. Τρώγαν ξύλο, τρώγαν κουζουία αυτά και μετά γίνανε μαστόρ και έρχονταν εδώ. Και μόνο στην Πέργαμο ήταν αυτό? Έχω ακούσει και στη Σμύρνη. Μόνο στην Πέργαμο. Εκεί μαθαίναν, παγαίναν τα παιδιά εδώ και τα νησά και μαθαίναν τέχνη. Και μέναν εκεί? Όσο να μάθουν? Ναι, μέχρι να μάθουν τέλος, άλλος έκανε 10 χρόνια, άλλος παντρεύταν εκεί και ύστερα έρχονταν εδώ και κάναν το χτίσι, παντρεύταν, κάναν οικογένειες. Ο πατέρας σας τι έκανε, πόσο καιρό έμεινε στην Πέργαμο? Δεν έμεινε καμιά δεκαετία χρόνια. Α, τόσο πολύ. Δηλαδή από παιδί πήγε, πώς πήγε? Όχι, μεγάλος πήγαινε. Πρώτα εδώ, το παιδί όταν γίνονταν να πούμε, δεν είχε σχολιά και τέτοια, ήθελε να πάει να φλάει πρόβατα. Μέχρι τα 18 χρόνια που μπορούσε να φλάει πρόβατα. Ύστερα έφυγε από εδώ και πήγαινε στην Πέργαμο. Και στην Πέργαμο ο άλλος γίνονταν χτίστης, άλλος έκανε σε άλλες δουλειές, ήταν του αυτόν. Εκεί πάλι που ήταν ένα που είχε τα λεφτά και έκανε, λέγανε τα εκφά, έκανε δηλαδή και ένα μέρος μεγάλο, μια αποθή και τσέβαζαν μέσα και κοιμούνταν όλοι αυτοί και μάζανε 40-50 άτομα. Από πού, από εδώ ή από όλα τα χωριά? Εδώ, από όλα τα χωριά, παλιά. Και αυτός ήταν αρχιμάστορας. Αρχιμάστορας, ναι. Αυτός τι ήταν, Έλληνας από εκεί? Από εδώ. Α, από εδώ ήταν. Ο αρχιμάστορας εκεί. Αλλά οι δάσκαλοι εκεί ποιοι ήτανε? Ήτανε ντόπιοι εκεί όμως? Όχι, δεν ήταν. Από εδώ πηγαίναν εκεί μαθαίναν την τέχνη. Ναι, αλλά οι δάσκαλοι ήταν εκεί. Δεν είχαν εκεί δάσκαλοι. Γιατί αυτοί δεν δουλεύαν αυτή να πούμε τη στουσίγη που λένε. Ναι, τη τέχνη αυτή. Ποιος τους τη μάθαινε εκεί πέρα? Οι ίδιοι, πώς σε λέω. Ο ένας τον άλλον. Αυτός να πούμε ότι πήγαινε τώρα έξαφνα μπαμπάζαν τσεράκι. Ναι, σιγά σιγά γίνταν μάστος, όταν γίνταν μάστος οι μπουρές και πιέναν κάτι φραγκούδια. Αν γίνανε τα υφά που λέγαν. Και έπαιρνε να πούμε τα άλλα τα παιδιά που πηγαίναν από εδώ, έπαιρνε και μια δικαριά μαστόρ και έπαιρνε σπίτια. Θες να φτιάσει το σπίτι. Θέλει να πάει ο μάστος, τόσα θέλω. Για να σε το φτιάξει. Και ερχόντουσαν εδώ απέναντι και χτίζανε δηλαδή μετά, ή και εκεί? Ύστερα όταν Από πού πέρανε δουλειές? Δουλειές που βρίσκανε? Στη Λίμνο εδώ, εκεί, στην Πέργαμο, παντού? Μέχρι που ήταν στην Πέργαμο, δουλεύαν από τη γη. Όταν ερχόταν εδώ, δουλεύαν εδώ στη Λίμνο. Καθένας ταυτόχρονα. Στα κάτια ήταν, δουλειές πολλοί μας τώρα ήταν. Οι δουλειές ήταν λίγες, δεν είναι όπως τώρα που βλέπεις δεν προλαβαίνει να φτιάνε σπίτια. Τότε θα φτιάνανε ένα σπίτι και 40 μαστόρ. Φτώχεια. Και πληρωνόντουσαν με λεφτά ή με είδος? Με τι πληρωνόντουσαν? Πληρώνονταν με λεφτά τώρα στην αρχή. Μέχρι που
ήρθαν ο πόλεμος. Ήρθαν στον πόλεμο, ήταν με είδος. Με είδος. Τι είδος δηλαδή? Εδώ και 10 ρουκάδες στάρ και αντιπαριστήσεις. Ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα, βλέπεις τώρα. Αυτοί δουλεύαν με συνάφια, δηλαδή ήταν και κτίστες και ξυλάδες και όλοι. Άλλοι ήταν αυτοί που ήταν κτιστάδες, ήταν κτιστάδες. Αυτοί που κάναν το μαραγκό που λέει, ήταν για να πιάσουν τη τσέπα, να πιάσουν τα παραθύρια, να πιάσουν τα φτάρια. Δουλεύαν σε συνάφια ή όχι, δηλαδή ήταν ομάδες? Όχι. Ο καθένας. Εγώ τώρα ήθελες εσύ να πιάσεις ένα σπίτι, να πεις 4-5 μαστόρ, θα πας και δυο παιδιά που βάλουν σε ένα λάθος και πέτρες και το φτιάναν το σπίτι. Ύστερα ανάλαβαν ο μαραγκός, έφτιαναν τη τσέπα, έφτιαναν τα παραθύρια, ύστερα οι ίδιοι μαστόρ πάλι τα χωρίζαν μέσα, τα κάμναν με τα λάθος λίγο και δεν ήταν τόσο τέτοιες τώρα. Πάντως τα σπίτια ήταν η ίδια, παρόμοια, το στυλ ας πούμε? Και το σπίτι τότε το φτιάσαν. Και το άλλο που κάνετε να φτιάχνουν, όλα τα σπίτια φτάνουν, τα φτιάσαν τώρα. Τα φτιάναν αυτοί. Εδώ τι έβγαζε ο τόπος, δηλαδή ο πατέρας εκτός από χτίστης είχε και χωράφια. Τι έβγαζε εδώ πέρα, δηλαδή είχε... Σετάρ, κρθάρ και... Ήταν έφορο το μέρος εδώ, έβγαζε πράγματα. Τι έβγαζε, σιτάρ, κρθάρ? Σετάρ, κρθάρ, φασόλια, σάμ. Σουσάμι. Τα ήταν τώρα και μποστάνε τα λίγα πράγματα. Και ο καθένας είχε το χωράφι του? Βέβαια. Αν δεν είχες χωράφι μπορούσε να δουλέψεις σε αλλού χωράφι? Ύστερα εδώ ήταν οι Τούρκοι. Τα περισσότερα κτήματα ήταν τουρκικά. Τώρα ένας που ήταν τσακαλιάς που λέγανε. Είχε ζώα. Και αυτά θέλει να πάει σε ένα τουρκικό ζευγάρι. Να δουλεύει το ζευγάρι τεμσάρκο που λέγανε, από μισό μισό. Το μισό. Ναι. Θα πάρουμε στο Τούρκος και το μισό θα πάρει εκείνος. Έτσι ζούσαν όλος ο κόσμος. Και μετά όταν φύγαν οι Τούρκοι? Όταν φύγαν οι Τούρκοι ήρθαν οι πρόσφυγες. Αυτοί πήραν, οι πρόσφυγες πήραν τα κτήματα αυτά? Και πήραν τα κτήματα αυτά, τα κάναν κλήρ. Τα δώσαν να πούμε κλήρ. Και ζούσαν και αυτοί. Ήταν και τα καλογερκά. Άλλα βάσανα αυτά. Δηλαδή? Εκεί τώρα αυτοί ήταν οι καλογερκοί που είχαν ένα μέρος από εδώ με χιλιάδες τρέματα να πούμε. Παγαίνανε ο κόσμος και δουλεύανε εκεί για ένα κομμάτι ψωμί, τα λέγανε καρβέλια, της δίνανε ένα καρβέλι τόσο τη μέρα και μια σαρδέλα. Και δούλευαν όλη μέρα και τον δίναν 1 φράγκο, 2 φράγκα με ρουκάματο. Στα καλογερικά λέτε? Τα καλογερικά. Τα μαζεύαν 30-40 κορίτσα. Όλα τα κορίτσια μόλις γίνανε, να πούμε 10-15-10 χρονών που μπορούσε να δουλεύει. Τσάπα και αυτά τι βγάζανε? Καλογερικά. Τα ίδια. Όλα τα ίδια. Και ποιος τα έπαιρνε αυτά τα... Τα στέλναν στο Γεώρος. Πού? Στα Γεώρος. Αυτά ήταν τότε που δουλεύαν ο κόσμος σαν σκλάβο. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και είχε ένα κομμάτι ψωμί. Είχατε και σουσαμόμυλους εδώ, μήλους να βγάλετε? Η κάθε οικογένεια είχε το δικό της, είχε το χωριό? Είχε το χωριό, κανένα δυο και πήγαινε τώρα πνάκια τα λέγανε. Όταν πνάκια, πέντε ένα πνάκι, πήγαινε σε 6 πνάκια και είπε σε ένα νομπέτ, το λέγανε νομπέτ. Το νομπέτ αυτό είπε 2 δενικέδες λάδι. Όταν έκανε σε ψώνο μπέτ, είπαν ένα δεν είχε λάδι, σαμόλα εδώ. Και με αυτό το σαμόλα το πορεύαν. Δηλαδή αυτό το λάδι είχαν, δεν είχαν ελιάσει ή κάτι άλλο? Είχε και ελιάσει, αλλά ήταν ακριβώς, δεν μπορεί να το πάρει. Γιατί εδώ δεν υπήρχαν ελιές? Και από πού το φέρνατε το λάδι? Το φέρνατε με τίλη. Δεν είχε λάδι εδώ. Για τα μπαμπάκια, για πέστε μου που μου είπατε ότι είχατε πολύ καλό. Πότε ήταν αυτά? Τα μπαμπάκια ήταν... Παλιά, έτσι? Όχι παλιά. Πότε ήταν? Αυτά αρχίσαν... Όταν είσαι στα παιδεία, ας πούμε, θυμάστε μπαμπάκια? Όχι, τώρα μεγάλος. Μετά τον πόλεμο δηλαδή? Μετά τον πόλεμο. Μετά τον πόλεμο αρχίσαν...
Δεν θυμούμαι τώρα την χρονολογία που αρχίσαμε. Και βάζαμε τόσο πολλά μπαμπάκια. Αρχίσαμε τόσο καλλιέργεια στα μπαμπάκια. Ανοίξαν πουδάδια, πέραμε σουλί, πέραμε μηχανές, κάναμε αυτό. Και βγάζαμε τόσο πολλοί μπαμπάκια. Είχαμε κάνει συνεταιρισμοί, ενώσεις και κάναμε πολλά μπαμπάκια. Τότε με τα μπαμπάκια κάτι γίνεται ύστερα. Ήταν καλής ποιότητας, μου είπατε. Η καλύτερη ποιότητα ήταν. Δηλαδή όπως ήταν και Αιγύπτου ήταν και αυτό. Ναι, και υπήρχε συνεταιρισμός, πού τα δίνατε αυτά? Τα δίναμε, συγκέντρωνε συνεταιρισμός και τα έπαιρνε η Ένωση. Η Ένωση. Και η Ένωση τα πουλούσε, τα έδινε σε μεγάλο έμπορα. Και δούλευε κόσμος στα μπαμπάκια, έτσι, γιατί ήθελε χέρια, δεν είχατε μηχανές τότε. Είχε όλα τα παιδιά, τα αυτά, δουλεύαν τα μπαμπάκια τότε, είχε δουλειά καλή για να πούμε από τα μπαμπάκια, άρχισε ο κόσμος να αλλάζει ζωή. Αλλά τι γίνανε πάλι? Ήταν τα εργαλεία. Να πάρεις μηχανή, να πάρεις από τον χρεώνεις στην τράπεζα, ήταν η ώρα που πούλησε το μπαμπάκι, δεν υπήρχε φράγκο. Και γιατί τα ξυλώσαν κάποια στιγμή, τα βγάλαν τα μπαμπάκια? Τα παρατήσαν, άκουνα, ύστερα σαν αρχίσαν οι μετανάστες. Το 60, ας πούμε. Φύγαν τα παιδιά. Όλα τα παιδιά, γιατί είχε πολλά παιδιά, κορίτσα, παιδιά και πολλά. Όταν άρχισαν οι μετανάστες, φύγαν. Και από τότε άλλαξε η ζωή εδώ μέσα, που μέναν λίγοι, αυτοί που... Και γιατί τα ξυλώσαν κάποια στιγμή, τα βγάλαν τα μπαμπάκια? Τα παρατήσαν, άκουνα, ύστερα σαν αρχίσαν οι μετανάστες. Το 60, ας πούμε. Φύγαν τα παιδιά. Όλα τα παιδιά, γιατί είχε πολλά παιδιά, κορίτσα, παιδιά και πολλά. Όταν άρχισαν οι μετανάστες, φύγαν. Και από τότε άλλαξε η ζωή εδώ μέσα, που μέναν λίγοι, αυτοί που μπορούσαν να ζήσουν. Τώρα... Πού πήγαν αυτοί που φύγανε, σε ποια μέρη πήγανε? Όλα, οι περισσότεροι ήταν στην Αυστραλία. Εγώ είχα δύο γιους στην Αφρική. Όχι, άλλοι στην Αμερική, αυτό, ξέρεις τι παιδιά είχε εδώ. Πολλά. Και μετά ύστερα παρατήσαν και τα μπαμπάκια που μέναν οι γέρες, τα παρατήσαν τα μπαμπάκια. Και ζούμε τώρα και τη ζωή εδώ που κάνουμε. Δηλαδή βάζανε, αρχίσαν να δινήσουν τις επιδότες οι κυβέρνες, βάζαν στάρια, παίρναν επιδότες, άλλαξαν η ζωή, τώρα είναι η καλύτερη ζωή του κόσμου. Οι αγρότες, ναι. Να ρωτήσω κάτι, επειδή είπατε Αφρική τώρα. Έχω ακούσει ότι πηγαίνανε κάποτε παλιά στην Αίγυπτο. Στην Αίγυπτο πηγαίνανε. Που ήταν έτσι άσχημη η ζωή. Στην Αίγυπτο πηγαίνανε σαν δούλοι. Πότε ήταν αυτό, εσείς το προλάβατε ή ήταν? Μέχρι το 20. Μέχρι το 20. Μέχρι το 30. Ποιοι φεύγανε μικρά παιδιά, ποιος? Άκου να δεις, είχε ένας γονιός, να πούμε 3-4 κορίτσια, ήταν ένας που έκανε το σαν το μεσοχή, ότι έλεγε ένας πλούσιος, γιατί θέλω μια υπερέτρια. Λοιπόν, την έπαιρνε και την πήγαινε στην Αίγυπτο, υπερέτρια. Ποιος την έπαιρνε, δηλαδή υπήρχε καράβι που πήγαινε εκεί? Πήγαινε με καράβι. Ή κάποιος τους μάζευε και τους πήγαινε? Όχι. Μόνος σώμα ήθελες? Όχι μόνος, δεν μπορείς να πας. Εγώ τώρα ήμουν πλούσιος και ήθελα μια υπερέτρια. Είχε γιατρό που έρχεται εδώ, γιατί οι Αιγύπτιοι έρχονταν το καλοκαίρι, οι πιο πλούσιοι τότε στα χαθικά μας τα χρόνια ήταν οι Αιγύπτιοι, δεν ήταν οι Αμερικάνοι. Οι Αμερικάνοι ήταν φτωχοί, γιατί τότε άνοιξε η Αμερική και πήγαιναν. Αλλά από την Αίγυπτο ήταν οι πλούσιοι. Και όταν ήρθαν αυτός ο πλούσιος, θυσίαζαν όλος ο κόσμος, τρέχαν τον προσκυνούσαν. Είχε χρήματα αυτός, κέρνανε, έκαναν. Αυτοί ήταν Έλληνες. Έλληνες. Και έλεγε ότι θέλω μια υπηρέτρια. Και θέλω μια υπηρέτρια. Θέλω εργάτες, ναι. Ήθελε μια υπηρέτρια, την έπαιρνε υπηρέτρια. Και παιδιά παίρναν πάλι στα μαγαζά, πάλι στα κάτσα μαγαζά, δηλαδή οι Έλληνες. Αλλά τα βασανίζανε ορισμένοι.
Η κορίτσα που τα παίρναν δεν τα αφήναν να βγουν όξω, τα δέρναν, τα κάναν, ήταν η ζωή δύσκολη. Αλλά πέτυχε έναν πάλι ένα κορίτσι, πέτυχε ένα παιδί, παντρεύταν, ανοίγαν ένα μαγαζούδι, καμιά άλλη δουλειά και γίνονταν πάλι και αυτοί πλούσιοι. Και μέναν εκεί. Έφυγε πολλοί κόσμος τότε. Όχι, τι να κάνουμε. Γιατί τότε δεν ήταν όπως τώρα ένα παιδί και εκείνο του κάνουν και αμάνα για το Θεό να το σπουδάσουν. Τα έκανες τότε. Είχε, πιο αυτός δεν είχε 4 παιδιά. 8, 10, μέχρι 12 φτάναν. Φυσιολογικά δεν ζούσαν τόσο κόσμο. Τώρα το παιδί πώς ζούσαν και πώς δεν έκαναν, το ζούσαν δηλαδή. Όταν χιόνιζαν, γύριζαμε έξω πόλη. Δεν είχαν παπούτσα. Εγώ στην ηλικία μου, δηλαδή μέχρι το που γίναμε παλικάρια, δεν είχε, μέχρι το 20 που ήρθαν οι πρόσφυγες εδώ, δεν είχαμε ούτε τσαγκάρι. Όταν χιόνιζαν, γύριζαμε έξω πόλη. Δεν είχαν παπούτσα. Εγώ στην ηλικία μου, δηλαδή μέχρι το που γίναμε παλικάρια, δεν είχε, μέχρι το 20 που ήρθαν οι πρόσφυγες εδώ, δεν είχαμε ούτε τσαγκάρι. Βάζετε, πώς περπατάτε, τι βάζετε στα πόδια? Τσιρβούλια τα λέγαμε. Τα πιάναμε από την προβιά, τη γουρτζιλίσσα. Τα βάζαμε, αλλά όταν χιόνιζαν, μαλακώναν αυτά και τα πετούσαν και λέμε στα εξπόλια. Και έκανε και πολλά χιόνια τότε. Χιόνια πολλά και κατρίβλεπες και κρέμονταν τα κατζάρια που λέγανε με κάτω. Και νερά πολλά, ζώα σε χρόνια. Ρούχα που βρίσκατε, τα φτιάχνετε? Τα φτιάχνανε οι μάνα, οι γυναίκες. Ξέρεις, η γυναίκα τότε τι βασανίζονταν. Δεν είναι όπως τώρα που λέει δεν πάω πουθενά και είμαι αυτό και δεν πάνε να καλύψουν ένα στρεμματορά. Αυτή τη μέρα δούλευε στο χωρά. Το χειμώνα τη μέρα έκλωθε. Το βράδυ δεν κρίτησαν μπαμπάκι. Δηλαδή όλο το χειμώνα κάνανε αυτήν τη δουλειά. Και μόλις άγγινε ο καιρός, δηλαδή ο Μάρτης, κάναν φένα. Α, φέναν αργαλιούς δηλαδή. Φέναν. Έπρεπε να κάνουν, να φάνε για όλο τον χρόνο. Και πολλά πράγματα, δεν ήταν μόνο τα ρούχα. Τα ρούχα ήταν όλο φαντά. Δεν είχε, δεν κάναν, δεν αγοράζαν. Όλα περνάνε από τα χέρια. Όλα από τα χέρια της γυναίκας. Πόσο κόσμο είχε τότε, πριν τον πόλεμο, η Ατσική? Πόσοι να ήταν? Περνούσαν τα... Δεν μπορώ να σε πω κιόλα, αλλά... Ξέρω 500, 1000... Τι? Από 1500 και πάνω. Α, τόσο πολύ. Μεγάλο ποσό ήταν. Η Ατσική ήταν μεγάλο ποσό. Ήτανε... Είχαμε από όλα. Και ήταν πλούσιο χωριό μας, δηλαδή έβγαζε πράγματα, έβγαζε... Από όλα έβγαζε. Από όλα έβγαζε, αλλά ήταν τα χρόνια τέτοια, ήταν φτηνά, δηλαδή έβγαζες σουσάν, πασούλια το καλοκαίρι, γιατί αυτά ήταν για να νερό πουλήσεις. Υπήρχε, νερό, δηλαδή πώς τα... Όχι, με τις βροχές, με τα αυτά. Δεν είχε τότε πηγάδια τέτοια. Πηγάδια είχε. Από τα πηγάδια πίναμε νερό. Εδώ μέσα στο χωριό ξέρεις πόσα πηγάδια είχαν. Παρά βγήκε ένας πρόεδρος που δεν έπρεπε να... Τότε τα μούλωσε. Ενώ δεν έπρεπε να τα μουλώσει, να τα αφήσει να πούμε, να τα σκεπάσει, να λένε ο κόσμος ότι κάπου τι ήταν. Ήταν καλό το νερό? Καλό άσχημο δεν είχε τότε. Δεν είναι όπως τώρα που θέλουμε να πάμε να πιούμε αυτό. Πώς το λένε. Το μπουκάλι. Ό,τι νερό ήταν. Μέσα στο χωράφι όταν πήγαιναν, δουλεύαν όλη μέρα με τέτοιες ζέστες αυτά μέσα στα χωράφια,
ό,τι βγάδι ήταν κοντά, αρμερόταν μακρύ, τι ήταν, αυτό πίνα. Από τέτοια υποφέραν ο κόσμος, πεθαίνουν και όλα, νέοι, κάνουν. Βέβαια, τόση δουλειά. Εσύ έχετε δουλέψει χωράφι, δηλαδή, έτσι, Πώς δεν δούλεψα, από παιδί. Δούλεψα και από παιδί δούλεψα. Όταν γίνηκα 8 χρονών, σκάλιζα. Ήταν μακριά τα χρόνια, δηλαδή ξεκινάγατε νωρίς το πρωί και πηγαίνετε. Στα χωράφια μας ένα γύρο. Από το πρωί, από νωρίς, από τι ώρα? Το πρωί μέχρι που τα βασίλευε και καμιά φορά βασίλευε και ο ήλιος και το δουλεύαμε ακόμα. Παίρνατε φαΐ μαζί? Το φαΐ ήταν καμιά σαρδέλα και ψωμί, δεν είχαμε τίποτα. Κανένα κρομί. Τέτοια φαγιά ήταν. Εκεί ήταν τότε ο κόσμος, ήταν σταλόνια. Αλωνίζαν το καρπό, τον ιχνούσαν που λέγαμε αυτό, τον βάζαν στα τσαβάλια, τον πηγαίναν στα σπίτια. Ύστερα το άχερο, όταν ήταν καμιά μάντρα και ήταν να το βάνε κοντά, μαζεύταν καμιά δικαριά γνωστή εκεί μέσα και το βάζαν το άχερο και κάναν μακαρόνια. Δηλαδή? Αυτά τα μακαρόνια που λένε μπαλάνες που τα κάνουν, τα κόβαν λίγο και τα κάνουν. Γι' αυτό ήταν το φαγητό, όταν βάζαν το άχυρο, ήταν το πλούσιο φαγητό. Θα βάλουν λέει, άχυρο να πάνε μακαρόνια. Αλλά τα βράδια πώς τα περνάγατε, αφού τέλειωνε η δουλειά, ας πούμε, γυρνάγατε σπίτι. Ο καθένας σπίτι του ή μαζευόσταν το βράδυ να πείτε τις ιστορίες, να τραγουδήσετε? Το χειμώνα είχε, το καλοκαίρι κορά ήταν ο κόσμος πολύ τότε. Η γέρ, δηλαδή, όχι η γέρ, αλλά έξαφνα εγώ όταν παντρεύτηκα, το βράδυ πάνω να δεμάτι. Δεν ήταν, ήταν πολλή δουλειά τότε. Δεν είναι όπως τώρα που δεν δουλεύουν να πούμε. Δεν είχε μέσα τίποτα να κάνεις, όλη τη δουλειά την κάνανε με τα χέρια. Αγώνα, πολύ. Αλλά ήταν το αυτό που δεν τον πήραζε τον κόσμο, τον έβλεπες διαφορετικό. Με τα τραγούδια του, με τα γλέντια του, με τα αυτά. Γιόρταζαν που εγώ τώρα, ξέρεις τι γίνονταν εδώ, μέχρι το πρωί, μέχρι 25 ουκάδες ούζου έφερνε το βράδυ. Ποιος τα έφερνε? Εγώ το έφερνα, κόμμα το πήραν και χορεύαμε, εδώ και τραγουδούσαν εδώ. Ο κόσμος εδώ, η γειτονιά, ας πούμε? Όχι, οι φίλοι, η παρέα. Τι κάνω. Δεν είναι όπως τώρα. Κρασί ούζο βγάζετε εδώ πέρα? Ναι. Εδώ στην Αττική? Είχατε και αμπέλια? Αμπέλια είχαν πολλά. Αλλά δεν μπορούσαμε να πούμε. Ήταν για το σπίτι. Ο καθένας είχε αποστακτήριο, υπήρχε στο χωριό? Όχι, εμείς οι ίδιοι τα πατούσαμε στα πθάρια που λένε. Και ο καθένας το δικό του. Ναι, τα βγάζαμε, τα βάλαμε στην παρέλια μας και είχαμε κρασί για όλους. Και τι βγάζετε, κρασί και ούζο? Και ύστερα το ούζο το βγάζαμε πάλι στα καζάνια που λέγαμε. Πηγαίναμε τα τσίπορα και αυτό, τα πηγαίνατε. Ποιος είχε εδώ το χωριό, καζάνια? Είχε 3-4 καζάνια. Είχε τόσο. Και πήγαινε ο καθένας τα έδινε? Με τη σειρά του. Με τη σειρά του. Ήπαιρνε άδεια από την φορεία και έπαιρνε παρά. Και τα έβγαινε και τα έβγαινε το ούζο για τη σοδιά στο σπίτι. Τώρα πόσος κόσμος έχει μείνει εδώ? Δεν ξέρω, αν είμαστε καμιά, όχι σε με 1000 άτομα, είμαστε και δεν είμαστε. Όλη η νεολαία έφτανε, γιατί υπήρχαν παιδιά, είχαν συνεταιρισμό και φέραμε μια μπομπίνα, πατόζα και θέλαν όλα τα παιδιά να έρθουν να δουλεύουν εκεί. Και εκεί στο γραφείο που είχαμε μαζεύταν τουλάχιστον με 50-60 παιδιά να πιάσουν δουλειά. Δεν είχαν δουλειές τότε. Φέγναν και πιάναν στο Όρος και δουλεύαν. Στη Μακεδονία τα παιδιά. Το καλοκαίρι φεύγαν και πιάναν στη Μακεδονία. Γιατί στη Μακεδονία πιάναν δρόμους, βάζαν καπνά
είχαν εργάτες, τότε δεν είχαν τη εργάτες, κάθε ένας έκανε τη δουλειά του. Ναι. Μακεδονία πού, σε ποια μέρη? Εδώ στην Καβάλα. Ναι. Καβάλα ξανά, έφτασα πάνω του εδώ. Εκεί μέσα βάζαν καπνά. Εδώ δεν είχατε καπνά? Εδώ βάναμε καπνά από το 20, προς από το 20 ήταν. Και είχαν και καλά καπνά. Αλλά... Τι καπνά, μπασμάδες είχατε? Ναι, ύστερα τι κάνανε όμως. Βάζανε τα καπνά πρέπει να είναι σε κοκκινόγια που λένε, σε αψλώματα. Ναι. Να μην είναι σε κάμπο. Σε κάμπο, ναι. Αρχίσαν και βάζαν στο κάμπο και μας τα βγάναν άχρηστα. Δεν τα παίρναν οι έμποροι δηλαδή? Ναι, το κράτος μας τα βγάναν άχρηστα. Τελευταία, κατά το 22 ήταν, πώς ήταν, τα μαζέψαν, τα είχαν κάνει ντέντια που λέγανε παλιά, τα παλιάσαν, τα κάνουν για να τα δώσουν. Ήρθαν ο έμπορας, τα είδαν, πήγαν στο σημείο, τα ρίξαν, τα βγάναν άχρηστα, τα κάψαν όλα. Ύστερα από εκεί σταμάτησαν, δεν ξαναδίναν άδεια για να βάλουν παπαμπάρι. Αυτά καπνά. Ύστερα αρχίσαμε τα φασόλια, σάμια, τέτοια πράγματα. Ρουβίδια, αλλά τα φασόλια και τα φασόλια τα παίρνανε εμπόρ, πότε με το είδος πήγαινες. Τα φασόλια έτσι να τα κάνουν και να τα δείξουν, δεν ξέρω τι. Σχεδόν και δυο κάδες σαπούνι τα πάρουν τα φασόλια. Αλλά ό,τι ήταν, με αυτά ζούσαν ο κόσμος. Καλά ήτανε. Όχι, καλά δεν ήταν. Αλλά τώρα εγώ που τις γέρασαν και βλέπω τη ζωή του, την ωραία, δεν μ' αρέσει. Σας το λέω δηλαδή, δεν μ' αρέσει η ζωή του. Γιατί πρώτα όλα τα παιδιά, όλοι οι προπάντων οι γυναίκες δεν πελιάσαν. Ενώ πρώτα δουλεύαν, τώρα να πούμε ένας Γεωργός που έχει δυο κορίτσια τα πάει στο σχολείο. Θέλει να τα κάνει, να πούμε δασκάλες, θέλει να τα κάνει. Δεν θέλει να τα βάλει στο χωράφι. Έτσι. Παρατήσαμε όλα τώρα. Δεν έχει τώρα ούτε φασόλια ούτε τίποτα. Τώρα έχει το σούπερ μάρκετ. Σίγουρα. Πας τώρα και παίρνει ψωμί και τρως. Μα δίνουν επιδοτήσεις τώρα, δίνουν. Πρέπει πολύ καλά. Εκεί στα χωράφια τραγουδάγατε καθόλου, έτσι περνάγατε? Τραγουδούσαμε, λέει. Τι κάναμε. Σφυρίζαμε, τραγουδούσαμε. Ο τόπος μέσα τάραζαν ο κόσμος. Άλλος κουβάνιανται μάτια να πάει στο αλόνι. Αυτός που τα πήγαινε με τα ζώα στο αλόνι σφύριζε, τραγούδια. Το τραγούδι ήταν μέρα νύχτα, δούλευε το τραγούδι. Τώρα δεν τραγουδάμε. Τώρα δεν τραγουδάμε, γιατί τώρα καθένας μπροστά του. Λοιπόν, ένα αυτό στο χέρι. Τότε δεν έγινε τέτοιο. Άμα έβγαινε κανένα τραγούδι καινούριο να άκες τι γινόταν, μέρα νύχτα. Φωνές, τραγούδι μέχρι το πρωί. Τα παλικάρια δηλαδή, από τα 16-17 και απάνω, μέχρι τα 20 που πηγαίνουν στρατεύοντες, και ύστερα ακόμα τραγουδούσαν. Το τραγούδι ήταν, έβλεπες να άκες κάθε βράδυ εδώ μέσα, μέχρι το πρωί τραγουδούσαν. Θυμάστε κανένα τραγούδι τέτοιο? Τώρα, τι τραγούδια ήταν αυτά? Τραγουδούσαν πολλά τραγούδια. Δηλαδή από εδώ ντόπια ή αυτά που ακουγόντουσαν γενικά? Αυτά που κάναν τότε, που οι τραγουδιστές. Οι πρώην τραγουδιστές, όχι του την ύστερα, μετά το 35 και ύστερα το 30 που βγήκε ο Μπαμπακάρς και αυτήν και αυτά, και άλλοι μεγάλοι τραγουδιστές, ύστερα ήρθαν και εδώ.
κάνανε τα... Τι γραμμόφωνα είχατε? Τα γραμμόφωνα και από το γραμμόφωνο ύστερα το παίρναμε το τραγούδι εμείς. Άμα το παίρναμε το τραγούδι ύστερα αν δεν το σταματήσεις. Από φαγητά τι τρώγατε? Ποιο ήταν το πιο συνηθισμένο φαγητό που τρώγατε? Το πιο συνηθισμένο φαγητό ήταν τα όσπρια. Ψάρια παίρναν, γιατί ψάρια δεν μπορούσαν να αγοράσουν τέλος πάντων. Δεν είχαν πράγμα. Είχατε ψαράδες, πιάνανε ψάρια? Πιάνανε, αλλά τα παίρνανε πλούσιοι, δεν παίρνανε. Α, δεν παίρνανε, ήταν τόσο ακριβά που δεν μπορούσε. Θρέβαν γουρτζέ, γουρούνι να πούμε. Θρέβαν ένα γουρούνι και βγάζανε 100 κιλά, 200 κιλά, είναι λόγος του τρέχουμε το είχαν. Αυτό έφτανε για ένα χρόνο? Το κάναν και το είχαν, κάναν και τη λίγιδα που λένε και αυτά είναι τα φαγητά. Και το είχαν όλο το χρόνο και τρώγανε... Και το καλοκαίρι που πηγαίνανε. Γιατί και αυτοί που είχαν πρόβατα που ζώα αυτά δεν μπορούσαν να σφάξουν. Το καλοκαίρι τώρα αν σφάζαν ένα σγούρν που λένε, να πούμε ένα πρόβατο. Σε μια μέρα μπορούσαν να το φάνε. Και δεν το παστώνανε, δεν μπορούσαν να το Δεν μπορούσαν να έπρεπε την ημίγεια το ρήμαζαν. Δεν μπορούσαν να πάνε τέτοια πράγματα. Σαρδέλα τώρα. Σαρδέλα, παστί. Κάθε οικογένεια που μία αναγκάζονταν είχε σαρδέλα. Κάθε μέρα το φαΐ ήταν σαρδέλα. Σαρδέλα, όσπρια. Όσπρια. Το καλοκαίρι που γίνεται φασόλια, φασόλες βάζαν, κουλουκίθια, αυτά. Είχε ο καθένας δηλαδή τον κήπο και το... Όχι, δεκά πράγματα. Τόσο που δεν είχε δεν μπορεί να ζήσει και όχι. Έπρεπε να λέτε να διανύχουν και ρε. Τον ένα και τον άλλο για να κάνει. Ήταν πολύ δύσκολα χρόνια, αλλά εγώ τα βρίσκω πιο διασκεδαστικά. Δηλαδή γιατί ο κόσμος τότε, ο άνθρωπος να πούμε, ζούσε με αυτήν να ζήσουν, να παντρέψουν τα παιδιά, να γεράσουν, να πεθάνουν, να κάνουν, ξέρω εγώ, δεν είχαν ούτε πολιτικά, ξέραν ούτε τίποτα. Τι γίνονταν τώρα παραπέρα, αν γίνονταν πόλεμος, ή σκοτώνταν, ή ρμάζαν, δεν τραγδούσαν και δεν ένιωσαν τίποτα. Ήταν και τα καλογερκά. Άλλα βάσανα πια. Δηλαδή? Εκεί τώρα αυτήν ήταν καλογέρνα που είχαν ένα μέρος από εδώ με χιλιάδες τρέματα να πούμε. Δεν ήταν. Παγαίνανε ο κόσμος και το βλέπανε εκεί για ένα κομμάτι ψωμί, τα λέγανε καρβέλια, της δίνανε ένα καρβέλι τόσο τη μέρα και μια σαρδέλα. Και δούλευαν όλη μέρα και τον δίναν ένα φράγκο, 2 φράγκα μεροκάματο. Στα καλογερικά λέτε? Τα καλογερικά. Τα μαζεύαν 30-40 κορίτσια. Όλα τα κοριτσούδια μόλις γίνονταν, να πούμε, 10 χρονών που μπορούσε να δουλεύει. Τσάπα και αυτά τι βγάζανε? Καλογερικά. Τα ίδια. Όλα τα ίδια. Και ποιος τα έπαιρνε αυτά τα... Τα στέλναν στο Γεώρος. Πού? Στο Γεώρος. Στο Γεώρος. Αυτά ήταν τότε που δουλεύαν ο κόσμος σαν σκλάβο. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και είχε ένα κομμάτι ψωμί. Έχω ακούσει ότι πηγαίνανε κάποτε παλιά στην Αίγυπτο. Στην Αίγυπτο πηγαίνανε. Που ήταν έτσι άσχημη η ζωή. Στην Αίγυπτο πηγαίνανε σαν δούλοι. Πότε ήταν αυτό? Εσείς το προλάβατε? Μέχρι το 20. Μέχρι το 20. Μέχρι το 30. Ποιοι φεύγανε μικρά παιδιά? Άκου να δεις, είχε ένας γονιός, να πούμε 3-4 κόρυφα. Ήταν ένας που έκανε το σαν το μυστική. Ότι έλεγε ένας πλούσιος, γιατί θέλω μια υπερέτρια. Λοιπόν, την έπαιρνε και την πήγαινε στην Αίγυπτο, υπερέτρια. Ποιος την έπαιρνε, δηλαδή υπήρχε καράβι που πήγαινε εκεί? Πήγαινε με καράβι. Ή κάποιος τους μάζευε και τους πήγαινε? Όχι. Μόνος σώμα ήθελες? Όχι μόνος, δεν μπορείς να πας. Εγώ τώρα ήμουν πλούσιος και ήθελα μια υπερέτρια. Είχε ανθρώπου που έρχονταν εδώ, γιατί οι Αιγύπτιοι έρχονταν το καλοκαίρι, οι πιο πλούσιοι τότε στα καθηκά μας τα χρόνια ήταν οι Αιγύπτιοι, δεν ήταν οι Αμερικάνοι.
Οι Αμερικάνοι ήταν φτωχοί, γιατί τότε άνοιξε η Αμερική και πήγαιναν. Αλλά από την Αίγυπτο ήταν οι πλούσιοι. Και όταν ήρθαν αυτός ο πλούσιος, θυσίαζε ήταν όλος ο κόσμος, τρέχαν τον προσκυνούσαν. Είχε χρήματα αυτός, κέρνανε, έκαναν. Αυτοί ήταν Έλληνες. Έλληνες. Και έλεγε ότι θέλω μια υπηρέτρια. Και θέλω μια υπηρέτρια. Θέλω εργάτες, ναι. Ήθελε μια υπηρέτρια, την είπε την υπηρέτρια. Και παιδιά παίρναν πάλι στα μαγαζά, αυτοί, πάλι στα κάτσα μαγαζά, δηλαδή οι Έλληνες. Αλλά τα βασανίζαν ορισμένοι. Η κορίτσα που τα παίρναν δεν τα αφήναν να βγουν όξω, τα δέρναν, τα κάναν, ήταν η ζωή δύσκολη. Αλλά υπήρχε έναν πάλι ένα κορίτσι, τετέχει ένα παιδί, παντρεύταν, ανοίγαν ένα μαγαζούδι, καμιά άλλη δουλειά και γίνονταν πάλι και αυτοί πλούσιοι. Και μέναν εκεί. Ξέρεις, η γυναίκα τότε τι βασανίζονταν. Δεν είναι όπως τώρα που λέει δεν πάω πουθενά και είμαι αυτό και δεν πάνε να καλύψουν ένα στρεμματογράφο. Αυτή τη μέρα δούλευε στο χωράφι. Το χειμώνα τη μέρα έκλωθε. Το βράδυ δεν γκρίτιζαν μπαμπάκι. Δηλαδή όλο το χειμώνα κάνανε αυτήν τη δουλειά. Και μόλις άγγινε ο καιρός, δηλαδή ο Μάρτης, κάναν φένα. Είχαν αργαλιούς δηλαδή. Έπρεπε να κάνουν, να φάνε για όλο τον χρόνο. Και πολλά πράγματα, δεν ήταν μόνο τα ρούχα. Τα ρούχα ήταν όλο φαντά. Δεν είχε, δεν αγοράζαν. Όλα περνάνε από τα χέρια. Όλα από τα χέρια της γυναίκας. Εδώ υπήρχε σχολείο. Πήγατε εσείς καθόλου? Και εγώ. Τι δημοτικό ήταν? Δημοτικό. Είχε σχολείο. Δάσκαλο έτσι. Δάσκαλοι. Από εδώ ήταν ή ερχόντουσαν από αλλού οι δάσκαλοι? Ερχόταν και από αλλού. Είχε μια δασκάλη και δύο δασκάλοι. Παλιά, δηλαδή εσείς πήγατε ας πούμε πότε, το 30-25, πότε πήγατε? Το 20. Ναι. Και είχε παιδιά, δηλαδή ήταν... είχε παιδιά. Πολύ. Σοβαρά. Ό,τι ήταν τα παιδιά. Και δεν πηγαίναν και όλα. Και δεν πηγαίναν και όλα. Όλα. Άμα πηγαίναν όλα, ήθελαν άλλα τόσα σχολεία. Αυτό δεν ήταν πολύ κόσμο. Εδώ στην Ατσική ήταν τα παιδιά ή ερχόντουσαν και από άλλα χωριά? Και από άλλα χωριά δεν έρχεται. Α, εδώ δηλαδή. Υπήρχε σχολείο. Μεγάλο σχολείο. Μπορεί να έχει και 100 παιδιά και παραπάνω. Δηλαδή πόσο κόσμο είχε τότε, πριν τον πόλεμο, ας πούμε, η Ατσική? Πόσοι να ήταν? Περνούσαν δεν μπορώ να σε πω κιόλα, αλλά... Και εγώ 500, 1000. Τι? Από 1500 και πάνω. Α, τόσο πολύ. Ήρθαν οι γιορτές χωρίς φράγκο. Θέλουν να πάνε στο μπακάλι, τον πούνε θα με δώσεις καρύδια, θα με δώσεις αυτά, τους πέτουν λίγοι. Την πρωτοχρονιά θα κάνουν με γλέντια, με χωρί, με τραγούδια, με αυτά, σαν να ήταν... Τι ωραία. Ναι. Θυμάστε κανένα τέτοιο γλέντι, πώς ήταν δηλαδή, ας πούμε τα Χριστούγεννα? Τι κάναν τα Χριστούγεννα? Τα Χριστούγεννα... Είχαν τα ζώα, σφάζαν τα γουρούνια. Όταν το σφάζαν την φάβρικη τα Χριστούγεννα, σφάζαν τα γουρούνια. Ο καθένας είχε το δικό του. Καθένας είχε το δικό του. Ήταν μια παρέα, και εγώ πήγαμε, είμαστε 4-5 να πούμε. Και βγαίναμε, σφάζαμε το ένα, θα φάμε το σκότ, πάμε στο άλλο, το σφάξουμε, πάμε το σκότ, να κάνουμε, γίνονταν... Παρέες, γίνονταν σαν γλέντε. Ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Η φτώχεια είχε, φτώχεια πολύ φτώχεια να πούμε. Δεν μπορείς, δεν είχες ένα φράγκο για να πας στο καφέ. Ήταν δύσκολα τότε τα χρόνια. Στο χρήμα να πούμε. Αλλά ο κόσμος ζούσε διαφορετικά. Κάλαντα τέτοια είχατε? Πηγαίνατε, λέγατε τα κάλαντα? Βέβαια. Πηγαίναν τα παιδιά, βγαίνανε... Εσείς θυμάστε πηγαίνατε? Πότε πήγαιναν. Μας δίνανε καρύδια, μας δίνανε, κάναν λουκούμια τα λέγανε.
τρίβαν το, κάμαν στο βιβλίο σμάρτι, το κόβαν αυτό και ήταν καλό και αυτό ήταν. Γιατί δεν τρώγαν και όλος ο κόσμος σταρένιο ψωμί, δεν είχε, ήταν κθαρένιο. Και άμα τρώγαν λουκούμι, ήταν γλύτσισμα. Μεγάλη ιστορία. Κάνατε καθόλου χώρο εκτός από γάμο ή γιορτή, κάνατε καθόλου έτσι Κυριακές στην πλατεία? Στην πλατεία, κάθε Κυριακή. Με όργανο έτσι με και όργανο, μόνος? με όργανο. Μαζεύταν ο κόσμος εκεί, καθίζαν, αλλά πολλοί κόσμος τότε είχε, δεν είναι τώρα να μένετε το βράδυ να πούμε να πάτε να δείτε, καμιά δεκαριά γέρτα βρίσκεται. Τότε πώς ήταν δηλαδή, πώς... Πολλοί κόσμος. Και γίνταν ο χορός, τα καφενεία δεν είχαν τόσο μεγάλα πράγματα όπως θέλουν τώρα. Πρέπει να φάνε, να πιούν, να κάνουν τίποτα. Ένα καραφάκι τα λέγανε, κάθε μια παρέα, πήγαιναν στο σπίτι κανεταιρή, ξέρω εγώ, και χορεύαν. Και ασκεδάζαν. Οι γυναίκες πάλι που δεν είχαν άντρες, που δεν είχαν αυτό οι γρηγές αυτές, αρματώνταν ένα γύρο και καθίζαν ένα γύρο στην πλατεία και δεν ασκεδάζαν. Γιατί ποιοι χορεύαν, δεν χορεύαν οι γυναίκες? Σκόναν τις γυναίκες. Αλλά βασικά οι άντρες χορεύαν. Άντρες και χορεύαν σε αυτό χώρο. Οι άντρες ή και οι γυναίκες? Και οι γυναίκες. Μαζί πιανόντουσαν... Σκόνομουν τώρα εγώ να πούμε και έλεγα περάστε να αποχωρέψουμε. Και όσοι σηκωνόντουσαν. Σκόνονταν 5-10 κουρίτσα να πούμε, παντρεμένες, ότι ήταν. Α, και μπορούσα να πιάσω εγώ το χέρι σου που ήμουν παντρεμένη με κάποιον? Όχι, με το μαντίλι. Τέλος πάντων με το μαντίλι, αλλά και πιάναν και με τα χέρια. Αυτό δεν είχε καμιά σημασία. Ήταν γλέντι αυτά. Ύστερα τις γιορτές, ξέρετε τι γλέντι έγινε. Ποιες γιορτές? Τα Χριστούγεννα μέχρι, από τα Χριστούγεννα μέχρι τα Γιουγιαννιού που λένε. Τι κάθε μέρα? Κάθε μέρα τραγούδια και χωρί. Πανηγύρια είχατε εδώ? Ποιο είχατε? Δυο πανηγύρια είχα. Κάναμε τα Γιουγιαννιού. Έχετε εδώ εκκλησία? Γιώργος στην εκκλησία. Τα Γιουγιαννιού και τον Αγιαρμόλα εδώ πίσω έχει. Α, τον Αγιαρμόλα. Αυτά τα Παναγία. Πότε γιορτάζουν? Ο Άγιος Αρμόλαος πότε γιορτάζει? Γιορτάζει 26 Ιουλίου. 26 Ιουλίου. Τι Άγιος είναι αυτός, δεν είναι γνωστός Άγιος. Δεν ξέρω. Τώρα πώς βρέθηκε Αγιαρμόλας, Αγιαρμόλα τον λένε. Δεν έχει αλλού Άγιο. Και τι πανηγύρι γινόταν από την παραμονή, πήγαινε ο κόσμος? Ξέρεις τι γίνταν? Από νωρίς τώρα, ήταν απόψε ο Σπερνός που λένε τώρα, όπως πάμε τώρα και κρύβαινε να πούμε. Και να δεις με τα δουρέλια, με τα αυτά να τραβούν και να απομένουν όλη νύχτα εκεί και το πρωί, το μεσημέρι να έρθουν εδώ μέσα. Εδώ ήρθαν πάλι οι συγγενείς, τώρα είχα εγώ έναν αξάδερφο ή ένα φίλο σε άλλο χωριό, θέλω να έρθω στο σπίτι να τον φλέψω. Να φάμε, να πιούμε, να κάνουμε και τη φορά να χορέψουμε. Ήταν μεγάλα γλέντια και διαφορετικός ήταν ο κόσμος. Από ποια χωριά ερχόντουσαν εδώ? Όλα τα χωριά. Ποια δηλαδή? Όλα. Εδώ, το Μούδρο, όλοι οι λίμνες. Μέχρι πού, μέχρι πέρα, μέχρι το Κάστρο? Και από το Κάστρο. Ναι. Από αυτό τον Κορνό ερχόταν αυτή η Αιγύπτη που σε έλεγα εγώ. Γιατί ο Κορνός είναι πιο πολύ Αιγύπτιοι. Οι πλούσιοι δηλαδή που λένε. Και ερχόντουσαν οι από εκεί. Με τα ζώα έτσι όλοι. Τις φέρνανε οι τσαχαγιάδες φουκαράδες. Ήθελαν να πάρουν να πούμε ο τσαχαγιάς, γιατί είχε ζευγάρα αυτός. Του τσαχαγιά που είχε έπρεπε να τον πάρει τώρα ο τσαχαγιάς, να τον πάει στον Αγιαρμόλα. Με ποιο, με τι, με άλογο? Με άλογο. Να κάτσει εκείνος στο άλογο και ο άλλος να περπατεί. Περπατάει. Και να πάει. Τα κορίτσια πάλι, επειδή κάναν κομμάτι του γενιασμένου και δεν ξέρουν και από ζώα, αυτά, το βάλαν σε ένα γάιδαρο και κάναν αυτήν καρπέτες με τα αυτά. Αυτό ήταν στολισμένα τα ζώα, πώς ήταν, τι τους βάλατε? Είχε ένα φουκαρά και το βάστανε. Έκανε που θέλει να πέσει κάτι, δεν έκανε.
Τι αστεία δηλαδή. Όχι αστεία. Έκανε που φοβούνταν που δεν ήξεραν που ο παιδί ήταν από την Αίγυπτο. Και τα στολίζανε με τι, έτσι, με χάντρες, με... Όχι, απλώς με καρπέτα έτσι πάνω στην πλάτη. Καρπέτα στο σαμάρ για να καθίσει. Για να κάτσει. Του Αγιανιού είχατε φωτιές, τέτοια πράγματα. Βέβαια, φωτιές. Όλα αυτά τα κάναμε μέσα. Πολλά. Τον κλείδωνα έτσι. Τον κλείδωνα, οι γυναίκες μας έρθαν, πηγαίναν σε ένα μπγάζ που ήταν κλειστό και τον βάζανε μέσα άλλους δακτυλίδα, άλλους λύρα, άλλους τέτοια χρυσαφικά και το πρωί τον πήγαιναν, τον ανοίγαν και καθίσαν και τραγουδούσαν και τραγουδούσαν. Ύστερα έκανε έναν άλλο πάλι πράγμα αυτόν, πηγαίναν το μεσημέρι στο μπγάζ και παίρνανε κάτι μπουκάλια που ήταν στο γελάτσινα, καράφις που το λέγανε. Και σπούσαν έναν αυγό, πετούσαν τον κρόκο και ρίχναν το ασπράδ μέσα. Το ταράζαν και ό,τι έδειχναν. Βλέπαν τώρα και λέει, δείχνει ότι θα παντρευτείς, δείχνει ότι θα κάνεις ταξίδι. Άμα πέναν ότι ήταν καράβα, ότι ήταν αυτό. Από το ασπράδι τι έκανε, ναι, τα σχέδια. Έκανε μέσα στο νερό σχέδια. Και τα βγάζανε και τα λέγανε. Αυτό κάποια μέρα συγκεκριμένη ή έτσι ήταν ένα παιχνίδι? Όχι, μόνο τα Γιαννιού. Τα Γιαννιού αυτά. Δεν ήταν, ξανά δεν γίνταν. Δεν μπορούσαν να, δεν γίνταν αυτά άλλη μέρα λέει. Μόνο τα Γιαννιού γίνταν. Του Λαζάρου κάνατε πάλι έτσι? Το λαζαράκια έτσι. Κάναμε λαζαράκια, τέτοια πράγματα, αλλά όχι. Τα Ιωθοδόρ κάμνανε τα κορίτσια, παίρναν στάρα από την εκκλησιά και πιάναν και το πετούσαν σε φούρνο που ήταν ανατολικός. Και βλέπαν αν ήταν για να παντρευτούν, βλέπαν τον αγαπητικό του, βλέπαν τον... Πώς τον βλέπαν? Στον ύπνο. Στον ύπνο, θα πες, και το βράδυ έβλεπες... Ναι, έβλεπες. Και λέει ότι είδα τον τάδε, είδα αυτό, θα παντρευτώ. Για να το φτιάσει ένας στο σπίτι τώρα, όταν παντρεύταν ένας και έκανε 2 κορίτσια, 3 κορίτσια, πρέπει να τα έκανε και 3 σπίτια. 3 ξεχωριστά μετά, να το μεγαλώσει δηλαδή. Όχι να το μεγαλώσει, χωριστά, σπίτι και χωράφι με το δόκι, αυτά δεν είναι όπως τώρα. Γιατί ήταν και τελευταία. Δεν μέναν όλοι μαζί, δηλαδή αν παντρευόταν το κορίτσι, δεν έμενε με το γαμπρό μέσα και τα παιδιά. Του παντρεύαν όπως αλλά έπρεπε να το κάνει σπίτι. Αυτός ο γέροντας, ο μπαμπάς, όταν ένας γέρος, μια οικογένεια έκανε 3 κορίτσια, έπρεπε να φτιάσει 3 σπίτια και για να τα κάνει τα 3 σπίτια αυτά τι γίνεται. Πώς να γίνει. Πώς να γίνει? Χωρίς λεφτά. Πήγαινε στο έμπορο που είχε τα ξυλία, χρεώντα και ύστερα είχαν φασόλια, σάμ και θάραμε τον τέλο, είχαν ζώο, γιατί τότε είχαν τα μογάρια, αξία, τα αλογοπούλαρα αυτά, για να ξεχρεωθεί με πολλά χρόνια. Δούλευε χρόνια δηλαδή για να ξεχρεώσει το σπίτι. Πολύ δύσκολα τα χρόνια. Εδώ πώς παντρευόντουσαν οι άνθρωποι, έτσι με προξενιό, πώς γινότανε? Με προξενιό γινόταν. Από κοντά, από μακριά, από πού ήτανε? Δηλαδή δίνατε νύφες ας πούμε σε πιο μακρινά μέρη? Εξαρτάται, είναι αναλόγως του, αν είναι, να πούμε, από τα σβέρδια του κατάλακου ή αυτό, ή από εδώ πήγαινε στο κατάλακο την παντρεύονταν. Κατάλακο? Ναι, εδώ κοντά. Πόσο μακριά δίνατε νύφες ας πούμε? Οι νύφες γίνονταν παντού. Ναι, δηλαδή δίνατε παλιά και από το μούδρο, ας πούμε, δηλαδή τόσο μακριά. Και από το μούδρο, γιατί το μούδρο δεν όχι, λέω γιατί συνήθως δίνουμε στα κοντά. Όχι, και στο μούδρο και στο κάστρο και στο τόσο, όχι, λίμνο γίνονταν. Και δεν ήταν μονάχα στη λίμνο. Φέγναν και στην Πέργα μου παντρεύονταν και στα αυτά, στη Μικρά Ασία. Με τους πρόσφυγες όμως, ανακατευόσασταν? Με τους πρόσφυγες άλλαξε η ζωή. Δηλαδή άλλαξε η ζωή, λέγοντας ότι ήρθαν αυτοί, φύγανε του.
Είμαστε ύστερα. Αλλά ανακατευτήκατε εύκολα, γρήγορα ή πέρασε της καιρός? Άκου να δεις, οι πρόσφυγοι ήταν λαός πολιτισμένος. Δεν ήταν, εμείς είμαστε πιο αυτοί, γιουρούδες που λέμε αυτοί. Ποιο? Πιο αυτοί να πούμε, δεν είμαστε πολιτισμένος κόσμος. Είναι πιο πολιτισμένοι. Και ξέρεις ότι στην Ελλάδα, αν δεν ήταν πρόσφυγοι, στην Ελλάδα ήταν όλο Αρμανίτες. Πλάτη και τέτοιοι. Αυτή είναι. Να, τώρα εσείς ακούτε τραγούδια, όλο οι Μικρασιάτες. Εδώ μείναν αρκετές οικογένειες. Πολλές οικογένειες. Ναι, πόσες δηλαδή, περίπου? Ήταν πολλές οικογένειες, γιατί είχε και χωράφια τουρκικά πολλά και θέλω καν κληρίστρα. Ορισμένοι παρατήσαν και φύγαν τα παιδιά τους, όπως γυναίκα όλα τα φτάνουν. Φύγαν στην Αυτήνιερης. Και φέρανε τραγούδια αυτοί, θυμάστε, όργανα, έτσι τους θυμάστε? Τραγουδούσαν όμορφα. Τραγουδούσαν όμορφα, χορεύαν όμορφα. Δηλαδή κάναν γλέντια, εγώ τόσο που ήταν πρόσφυγοι, ήταν τόσο φτωχικός κόσμος, ήταν πολύ διασκεδαστικός. Ναι. Διασκεδάζαν. Θυμάστε όργανα που φέραν αυτοί? Αυτοί φέρανε βιολί, κλαρίνο και σαντούρια, τέτοια αυτά, τα ούτια αυτά, τέτοια αυτά. Τραγούδια καλά φέραν αυτοί. Εσείς είχατε άλλα εδώ? Εδώ είχαμε μπροστά τραγούδια. Του Κεχαλιάτκο που λένε που παίζουν. Αυτό το τραγούδι τέχνη και ένα σύλλογο. Τέτοιοι χωρί χορεύανε. Και με τι όργανο χορεύατε εσείς? Με λύρες. Εσείς είχατε λύρες. Και γάμοι και τέτοια έτσι? Όχι, με τις λύρες. Ως που ήρθαν τα όργανα αυτά, που ήρθαν από το 20 και ύστερα είχε όργανα. Τα πρώτα όργανα εδώ στο χωριό μας ήταν το 24. Ήταν ένας αεροπόρος εδώ τότε στον πόλεμο, το πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, και παντρεύτηκε εδώ, αγάπησε μια κοπέλα και έφερε και όργανα στο γάμο. Ενώ οι άλλοι γάμοι ήταν με τις λύρες. Δυο παίζαν λύρες και δώστε. Και χορεύανε ο κόσμος. Χορό. Ναι. Από το Σάββατο το βράδυ αρχινούσαν μέχρι Δευτέρα το βράδυ. Δεν είχε τέτοια δαλαβέρια τωρινά. Τώρα δεν είναι καλά. Τώρα δεν γίνονται. Όχι, καλά δεν ήταν. Αλλά τώρα εγώ που τις γέρσαν και βλέπω τη ζωή του που είναι ωραία, δεν μ' αρέσει. Σας το λέω δηλαδή, δεν μ' αρέσει η ζωή του. Γιατί πρώτα όλα τα παιδιά, όλοι οι προπάντων γυναίκες δεν πελιάσαν. Ενώ πρώτα δουλεύαν, τώρα να πούμε ένας Γεωργός που έχει δυο κορίτσια τα πάει στο σχολείο. Θέλει να τα κάνει, να πούμε δασκάλες, θέλει να τα κάνει επιστήμονες. Δεν θέλει να τα βάλει στο χωράφι. Έτσι. Παρατήσαμε όλα τώρα. Δεν έχει τώρα ούτε φασόλια ούτε τίποτα. Τώρα έχει το σούπερ μάρκετ. Σίγουρα. Πας τώρα και παίρνει ψωμί και τρως. Μα δίνουν επιδοτήσεις τώρα, δίνουν. Πολέμουν πολύ καλά. Πήγαιναν στρατιώτες τα παιδιά τώρα στη Μικρασία και στο πρώτο και πιο πρώτο ακόμα παγαίνουν. Γιατί όταν ελευθερωθήκαν εμείς παγαίναν στρατιώτες. Αλλά ήταν πολλά χρόνια στρατιώτες τότε, δηλαδή πηγαίνανε. Πηγαίνανε γιατί. Εσείς πήγατε? Πώς δεν πήγα. Πόσα χρόνια? Εμένα με βοηθαστήκε. Το 40 πια στην Αλβανία. Αλβανία πήγα. Και πώς γλίτωσα εγώ και έφτασα εδώ ήταν θαύμα. Όχι από βλήμα και από τέτοια, αυτά δεν ήταν τίποτα. Το χιόνι. Είχαμε πάει η πρώτη γραμμή, δεν είχε ούτε. Πιάναμε τα χέρια μας και σκάβαν το χιόνι και τρεπώναμε μέσα. Και όμως. Και ήρθατε από εκεί μετά έτσι. Περάσαμε.
Και από εκεί ύστερα πεζή πάλι, πόδια. μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Και από εκεί να περάσετε. Και από εκεί για να έρθουμε εδώ δεν μπορούσαμε να, γιατί δεν είχε τίποτα, τα μεγάλα τα μοτόρια τα πήραν οι Γερμανοί και να βλώσαμε ένα γκαΐκι με τα πανιά και ξέρεις πώς καθίσαμε μέσα, 125. Αυτό πρέπει να ήταν μισοβουλιαγμένο. Και λέγαμε κιόλα, εάν κάνει τώρα ένας βοριάς θα βλιάξουμε, παγαίνουμε. Δεν φυσικά, βοριάς θα φτάσουμε. Ήρθαμε σαν το νοβησία Πολυγνούρου, σαν μας πήρε μια δραμτανούδα και μας ήρθε εδώ στη Λίμνη.